Γεια σας και πάλι φίλοι μου. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο σας δείξω πώς να κάνετε τον υπολογιστή σας όταν ξεκινάει να είναι πιο γρήγορος. Δηλαδή τι εννοώ. Υπάρχουν πολλοί υπολογιστές οι οποίοι δεν έχουν καλό επεξεργαστή και όταν ξεκινάνε αρχίζουν μαζί και ένα σωρό προγράμματα και έτσι καθυστερεί να εμφανίσει όλα τα προγράμματα και να μπορούμε να κουνήσουμε κανονικά το δίχτυο ποντικού μας. Τώρα, υπάρχει ένα μικρό κολπάκι, ας το πούμε κολπάκι, με το οποίο αυτό κολπάκι μπορούμε να επιταχύνουμε λίγο την επίδοση υπολογιστή μας και όταν ξεκινάει να μην ανοίγουν όλα αυτά τα προγράμματα μαζί με την υπολογιστή και έτσι να γίνεται πιο γρήγορα η φόρτωση των προγραμμάτων αυτό πέρα στην επιφάνεια να μπορούμε να κουνάμε πιο γρήγορα τον δίχτυο ποντικού. Τώρα, για να το κάνουμε αυτό θα πάμε στην ένταξη του υπολογιστή και θα πατήσουμε msconfig. Τώρα, όταν θα πατήσουμε msconfig θα μας ανοίξει ένα παράθυρο που λέει παράμετροι συστήματος. Θα πατήσουμε εδώ πέρα που λέει κίνηση στοιχείων και βλέπουμε ότι εδώ πέρα έχω βάλει τώρα εγώ να σας δείξω κάποια προγράμματα, τα έχω κάνει κλικ και έτσι όταν ανοίγω τον υπολογιστή, ναι με εντάξει θα τρέχει γιατί έχει καλό επεξεργαστή ο υπολογιστής, αλλά δεν θα τρέχει με την επίδοση που μπορώ να τον κάνω να τρέχει ακόμα γρηγορότερα. Για να το κάνω αυτό θα βγάλω τα τίκα από εδώ πέρα, από το Demo Tools, από το Avira, από το Bing Desktop και από το Adobe Reader. Δηλαδή, το MAP θα αφήσουν το λειτουργικό σύστημα Microsoft Windows, αυτό πρέπει να το αφήσετε. Δηλαδή, ό,τι βλέπετε από Windows εδώ πέρα, να το αφήνετε. Ό,τι βλέπετε από πρόγραμμα, δηλαδή Skype, γιατί όταν κάνετε εγκατάσταση σε ένα πρόγραμμα, σας λέει αν θέλετε να ξεκινάει μαζί με τον υπολογιστή. Οι πιο πολλοί το κάνετε να ξεκινάει. Δεν είναι καλό να ξεκινάει μαζί με τον υπολογιστή, αφήστε ένα-δύο προγράμματα να ξεκινάνε. Αλλά τα Windows αφήστε το. Ό,τι λέει εδώ πέρα κατασκευασή Windows, αφήστε το. Ό,τι όμως δεν έχει να κάνει με Windows και με Microsoft ή τέλος πάντων τέτοια, να τα βγάζετε. Δηλαδή Skype, Demo Tools, Mozilla, όλα αυτά δεν χρειάζεται. Πάτε μετά εφαρμογή και OK. Και αν θέλετε, κάντε επανακίνηση τώρα. Ή έξοδο χωρίς επανακίνηση. Εγώ θα πατήσω αυτό γιατί θα κλείσω το βίντεο. Και έτσι κάθε φορά τώρα που μπαίνετε στον υπολογιστή σας θα τρέχει πιο γρήγορα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για το πώς να κάνετε τον υπολογιστή σας λίγο πιο γρήγορο στην εκκίνηση. Γεια σας.